Με αφορμή την έναρξη του νέου σχολικού έτους, θέλω να καλωσορίσω όλους εσάς που σήμερα βρίσκεστε κοντά μας και τιμάτε με την παρουσία σας την εκδήλωση αυτή του σχολείου μας. Απευθύνω σε όλους σας εγκάρδιο χαιρετισμό και την ευχή για μια χρονιά γεμάτη υγεία, ευτυχία, χαρά και επιτυχία. Να ευχηθώ επίσης η νέα σχολική χρονιά να ξεκινήσει και να κυλήσει ομαλά. Και το λέω αυτό διότι θέλουμε ένα σχολείο ανοιχτό, ένα σχολείο όπου θα συναντιέται η πολιτεία με την κοινωνία, τους εκπαιδευτικούς, τους γονείς και την τοπική αυτοδιοίκηση με σκοπό την εξασφάλιση υψηλής ποιότητας εκπαίδευσης για όλα τα παιδιά του σχολείου μας. Με αυτές λοιπόν τις σκέψεις θέλω να καλωσορίσω πρώτους από όλους τους μαθητές της πρώτης τάξης εδώ πέρα, που από ό,τι βλέπω δεν είναι λίγοι, είναι αρκετοί. Μικροί μας φίλοι, σας καλωσορίζω και θέλω να σας τονίσω ότι εδώ στο Δημοτικό Σχολείο στο δεύτερο θα βρείτε ένα περιβάλλον προστατευτικό. Θα βρείτε εμένα και τους δασκάλους σας πρόθυμοι να διαλύσουμε τους φόβους σας, τις αγωνίες σας και τις ανησυχίες σας. Θα σταθούμε δίπλα σας με αγάπη και στοργή να σας οδηγήσουμε από το χέρι και να απαντήσουμε πρόθυμα σε όλες τις απορίες σας. Σας διαβεβαιώνω ότι θα βρείτε συνθήκες τέτοιες που θα σας βοηθήσουν να μεστώσετε σωματικά και ψυχικά. Μαζί με τους νέους μας μαθητές θέλω να καλωσορίσω και τους παλιούς μας μαθητές, αυτούς που μας ξαναέρχονται ανεβασμένοι ένα ακόμη σκαλοπάτι στην πορεία τους προς τα πάνω. Θέλω να πιστεύω ότι ξαναγυρίζετε, αγαπημένα μου παιδιά, ανανεωμένοι, ξεκούραστοι, γεμάτοι καινούργια διάθεση και ορμή. Θέλω λοιπόν να σας τονίσω ότι το σχολείο μας με τον ίδιο βαθμό αγάπης και στοργής θα ενισχύσει, θα σταθεροποιήσει τα βήματά σας και θα καθοδηγήσει όλους σας στην σωστή πορεία. Αγαπητοί μου μαθητές, αγαπήστε το διάβασμα και το βιβλίο. Βάλτε από τώρα που είναι αρχή του σχολικού έτους σαν στόχο σας όλοι οι μαθητές του σχολείου μας να γίνετε όχι απλώς καλοί αλλά άριστοι. Δεν είναι πράγμα κατόρθωτο αυτό για σας. Αρκεί να το αποφασίσετε και να δείξετε ισχυρή θέληση και επιμονή. Το σχολείο μας είναι μια μικρή κοινωνία και απαιτεί αλληλοσεβασμό και αλληλοκατανόηση. Εντός και εκτός του σχολείου πρέπει, αγαπημένα μου παιδιά, να συμπεριφέρεστε άψογα, να μιλάτε με ευγένεια στους συμμαθητές σας, να σέβεστε τους μεγαλύτερούς σας, τους γονείς σας και τους δασκάλους σας. Έτσι θα τιμάτε και τον εαυτό σας και την οικογένειά σας και το σχολείο μας. Αγαπητοί γονείς, συμπαρασταθείτε με όλες τις δυνάμεις σας στις προσπάθειες του σχολείου μας για να συντελέσουμε από κοινού αποφασιστικά στη ψυχοσωματική εξέλιξη, τον πλουτισμό των γνώσεων, την ηθική συγκρότηση, τη συναισθηματική ανάπτυξη, την ψυχική ισορροπία, τη σωματική υγεία και τη διαμόρφωση ισχυρών χαρακτήρων που απαιτεί η εποχή μας. Σχολείο και οικογένεια είναι βίοι παράλληλοι και οι δύο έχουν τον ίδιο σκοπό, το ίδιο αντικείμενο ασχολίας, το παιδί, και τον ίδιο σκοπό, όπως είπαμε, τη σωστή διαπαιδαγώγηση του παιδιού. Για τον λόγο αυτό η συνεχτική κρίκη των δύο τούτων παραγόντων αγωγής πρέπει να είναι άρρηκτη, οι σχέσεις αδιατάραχτες και η αλληλοσυμπαράσταση
και συνεργασία συνεχής, αδιάλειπτη, επικοδομητική. Πολύτροπο, πολύμοχθο και επίμονο το έργο της παιδείας, της αγωγής και της μάθησης. Αξίζει τον κόπο για κάθε προσπάθειά μας. Η καρπή του αγώνα αυτού είναι γλυκύτατη. Ελπίζω βάσιμα ότι στη νέα σχολική χρονιά θα έχω την πλήρη συμπαράστασή σας για να την κάνω ακόμη πλουσιότερη και γονιμότερη. Πιστεύω ακράδαντα ότι η συνεργασία μας θα είναι με αμοιβαία εμπιστοσύνη και κατανόηση. Θα είναι συχνή, συστηματική, καθημερινή. Έτσι θα ευοδοθεί και θα ευδοκιμήσει το έργο του σχολείου μας και θα οδηγήσει στην επιτυχία του υψηλού σκοπού του. Να είστε βέβαιοι, αγαπητοί γονείς, πως η εκπλήρωση του ωραίου καθήκοντος απέναντι των παιδιών σας όταν εφορείτε από αληθινή αγάπη αποτελεί τον κινητήριο μοχλό για την πλήρη επιτυχία του σκοπού της αγωγής. Το κάθε παιδί σας θέλει κοντά του, συμπαραστάτη και βοηθό, έμπιστο συνεργάτη και αξιόπιστο φίλο. Πρέπει να βρεθεί η χρυσή τομή και να εξευρεθεί χρόνος ικανός για μια δημιουργική ψυχική επαφή με το παιδί σας σε αυτή την κρίσιμη και λεπτή φάση της ζωής του. Με αυτές τις σκέψεις σας καλωσορίζω στη σημερινή απέριτη τελετή και σας καλώ για μια ακόμα φορά κοντά μου πολύτιμους συνεργάτες και βοηθούς. Με πολύ χαρά σας υποδέχομαι, αγαπητά μου παιδιά, σήμερα στο σχολείο μας και σας εύχομαι καλή σχολική χρονιά. Εγώ από την πλευρά μου και με την πολύτιμη συνεργασία των γονιών σας και των συναδέλφων μου δασκάλων σας θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε η χρονιά αυτή να είναι γόνιμη, παραγωγική και αποδοτική. Καλή πρόοδο σας εύχομαι για καλή σχολική χρονιά. Σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου.